Ξεκίνα. Γεια σας παιδιά. Σήμερα το πρωί, χτες γύρισα από διακοπές. Σήμερα, τώρα είναι 11 η ώρα το πρωί, 9.30 ώρα το πρωί, ξύπνησα και χτύπαγε το τηλέφωνο μου. Ο πρόεδρος της United τηλεφώνησε στον Κρίσου λέγοντάς του ότι ναι μεν καλός ο Κάρικ, αλλά θέλουμε το Sir Alex Ferguson 2. Λοιπόν, για να μην πολυλογούμε, ξεκινάμε αυτή την καναλάρα. Πρώτο επίσημο βίντεο πλην τα shorts. Καλά, το ότι ξύπνησε 9.30 ώρα, το ότι χτύπαγαν τα τηλέφωνα προφανώς είναι ψεύτικο. Σε αυτό το κανάλι, όσο παίζουμε PlayStation, θα κάνω τώρα βίντεο εγώ, επεισόδιο 1, Manchester United. Θα κάνει και ο αδερφός μου βίντεο και θα συζητάμε για μεταγραφές και τέτοια. Να ξέρετε, υπάρχουν πάρα πολλοί YouTubers που στις μεταγραφές λένε ψέματα και τέτοια. Εμείς τα λέμε αλήθεια και άμα δεν πιστεύετε εμάς, εμείς μαθαίνουμε τα σωστά. Όχι, ο Ρόντρι θα πάει στη Ρεάλ. Ο Ρόντρι μάλιστα χτες ανακοινώθηκε και στην Μπαρσελόνα. Εμείς μαθαίνουμε τα σωστά. Αλλά αν θες και εσύ να μαθαίνεις τα σωστά, θα μπαίνεις στο Google και θα γράφεις Sport 24. Μόνο έτσι σου βγάζει τα σωστά. Λοιπόν, και τώρα ξεκινάμε με τη Manchester United. Ναι, η ομάδα είναι κάπως τραγική. Τι είναι αυτά? Λοιπόν, έχουμε το Maguire. Λοιπόν, θέλουμε πάρα πολλές μεταγραφές. Πάρα πολλές. Λοιπόν, σίγουρα θα ξεκινήσει ο Μαρτίνες, δεν θα τον πειράξουμε. Επειδή στο όλο του με team έχω μια καρτά του, χάλια είναι. 95 μόνο, αλλά παίζει πολύ καλά αυτός. Λοιπόν, απλά θα κρατήσουμε Μαρτίνες και ο Μπουμό δεν είναι 9 ούτε καν. Λοιπόν, striker δεν θα μπει κανένας. Ο Κούνια είναι πιο πολύ για μένα 9. Κοίτα, είναι καλός παίκτης, απλά είναι λίγο τραγικό στο FC. Οπότε θα τον στείλουμε δανεικό. Για αυτή τη σεζόν θα αλλάξω σίγουρα αυτούς τους δύο. Σκέτο μου μένει, θα το στείλω δανεικό. Θα αλλάξουμε. Ο Μαζράουι θα... Πού είναι ο Μαζράουι? Θα παίξει left back και θα αλλάξουμε ένα stopper, ένα right back, δύο εξάρια, θα πάρουμε for, θα πάρουμε αριστερό εξάρι, κάτω στο μυαλό μου, θα πάρουμε και keeper και πάμε να ξεκινήσουμε. Είμαι πάρα πολύ χαϊπαρισμένος. Τα tactics θα τα φτιάξουμε μετά, δεν θα παίξουμε με αυτό το, αν το διαβάζω καλά, standard. Διορθώστε με comments. Λοιπόν, πάμε λοιπόν εδώ. Ακούστε τι έχω σκεφτεί. Τον Ονάνα θα σταματήσουμε τον δανεισμό. Όχι, δεν τον χρειαζόμαστε. Θα τον πουλήσουμε να φύγει. Μη μας έρθει του χρόνου και γίνει καμιά βλακεία. Ο Χόιλουντ, θα κάνουμε το ίδιο και με το Χόιλουντ να φύγει. Καλά, ο Σέσκο τον πληρώσαμε τόσα λεφτά. Είναι 2 μέτρα και δεν έχει κάνει τίποτα. Καλά, ο Ζέρξη, καράτα τον έχουμε και ένα backup. Αν και δεν θα μπει ποτέ. Μάρκους Ράσφορντ, αυτόν ήθελα να κρατήσω. Κάτσε να φτιάξουμε και τα νούμερα. Ποιος παγίτε. Λοιπόν, να ξέρετε ότι θα είμαι πάρα πολύ με τα νούμερα. Θα τρώω σκαλώματα συνέχεια. Το 7 θα το έχει ο καλύτερος, το 13 δεν θα το έχει κάποιος άχρηστος. Το 13 βασικά δεν θα το έχει κανείς. Λοιπόν, για να γνωριστούμε, είμαι Ολυμπιακός. Real Madrid fan, United fan, Cristiano fan, Milan fan, PSG fan. Πολύ αντι-Γιαμάλ. Αλλά ο αδερφός μου είναι Γιαμάλ fan. Το ένα τ' άλλο. Ό,τι αντίθετα είμαι εγώ. Και τι πάτησε? Εκτός από City. Ναι, είναι Liverpool. Μιλάει, είναι και ο κάμεραμαν. Ένα χειροκρότημα και για μένα και για το Σπύρο. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε μεταγραφές. Και ο Ράσφορντ δεν θα βγει. Ο Ράσφορντ έβγαλε μάτια με την Μπάρτσα. Και ίσως μπορούμε να τον... Τι έκανε? Λοιπόν, θα πάρω... Ναι, συγγνώμη λίγο. Έχω να παίξω 15 μέρες. Και πάμε για την πρώτη μεταγραφή όπου ξέρω καλά ποιον θα πάρω. Πριν σας είπα ότι είμαι από την Μπάρτσα. Αλλά θα πάρουμε έναν παίχτη της Μπάρτσα.
πρωταθλητής, παγκόσμιος πρωταθλητής Μουντιάλ που έχουμε και εκεί πέρα Μουντιάλ, δεν ξέρω να φέρεις την κάμερα. Ζωάν Γκαρσία, ναι, λοιπόν, επειδή εγώ είμαι λίγο άχρηστος, ναι, θέλω να μου γράψετε στα comments αυτό εδώ, πώς λέει την τιμή του. Γιατί εγώ μπορεί να πάρω τώρα τον Ζωάν Γκαρσία 300 εκατομμύρια και να το κανονικά να κάνει 60. Λοιπόν, τέλος πάντων, θέλουμε ένα back, είτε αριστερό είτε δεξιό μας δράω, παίζει παντού. Και θέλουμε και ένα στο... Σε 5 λεπτά κλείστο. Ο Γκουαϊγκέι, Μπρούνο Γκιμαράες, καλή επιλογή για τα half, πήγε και στην Arsenal. Επόμενος, ρε φίλε, ένα εννιάρι πάρα πολύ καλό. Το είδατε και στο εξώφυλλο. Ίσως φάμε και όλα μας τα λεφτά σε αυτόν. Δεν έχει Τζούλιαν Άλβαρες. Τζούλιαν Άλβαρες. Εδώ πέρα κάτι ψιθυρίζουν κάποιοι φίλοι. Ωραία, αυτές τις τρεις. Δεν ξέρω και τι budget έχουμε. Και πρέπει και ένα στόπερ, άστον τον Μαϊνό Ασμίνη, για να είμαστε λίγο την πρώτη σεζόν, να μην φάμε όλα μας. Ένα στόπερ καλό του Σάντρο. Είμαι φαν του Γιάνν Διαμαντέ, αλλά θα πάρουμε τον Ουσμάν. Δεν βλέπω και καλά. Όχι, Γιάνν Διαμαντέ, ποιος κάμερα. Ουσμάν Διαμαντέ, μακάρι να μπορούσαμε να πάρουμε. Νομίζω είναι και αδέρφια, δεν κάνω. Αυτούς τους 4 θα πάρουμε. Πάμε πρώτα για την πιο σημαντική. Τι 233 εκατομμύρια. Εδώ δεν ξέρω καν αν έχω 200. Τι έχουμε 600 εκατομμύρια. Ωραία, πάμε για 170 εκατομμύρια. Δέχτηκαν, ίσως έπρεπε να τον πάρω πιο φθηνό. Δεν πειράζει, λεφτά υπάρχουν σε αυτό το βίντεο. Άρα θα έρθουν και βίντεο που θα είμαστε με ένα δις και θα πάρουμε τον Λουκάκου για 900 εκατομμύρια. Θα έρθουν και βίντεο με Λουκάκου, σίγουρα. Μην σας πω ότι θα τον πουλήσω. Ωραία, τώρα εδώ πόσο να παίρνει τόσα. Άμα είναι reject, έχω χαλάσει. Δέχτηκε, δώσαμε πάρα πολλά, αλλά δεν γίνεται η πρώτη μεταγραφή όλου του καναλιού να βγει reject. Θέλω να δώσω τι τιμή μπορούσαμε να τον πάρουμε. Πες και κάνω. Μπουμ. Ωραία. Τώρα θέλουμε επειγόντως ένα half. Με Λάμενς τη βγάζουμε τη χρονιά, αλλά με Κασεμίρο με τίποτα. Θα προσπαθήσω στα 80 να τον πάρω. Είναι φτηνά, ναι, είναι πολλά. Είναι λίγα τα 80. Θα είμαι πιο οικονομικός, μην κοιτάτε με τον Άλβαρες. Ήταν η πρώτη μεταγραφή σε όλο το κανάλι, έπρεπε να πετάξουμε κάπου τα λεφτά μας. Είναι από το πολύ hype. 100 εκατομμύρια, 106. Ρε φίλε, κοιτάξτε τώρα πώς τους ξεφτιλίζουμε. Κοιτάξτε, αυτό λέγεται cooking. Θα δεχτεί. Ρε, γιατί όλο μου το μειώνει. Τον 3, 1 εκατομμύριο. Λοιπόν, τον πήραμε κάτω από πολύ φτηνά, θεωρώ, Μπρούνο. Για πόσα, γράψτε comments για πόσα πήγε στην Arsenal. Τα βίντεο, αν υπολογίζετε, το maximum θα είναι 25 λεπτά. Τώρα αυτό μπορεί να βγει και μισάωρο. Αυτό μπορεί να βγει τώρα και μισάωρο γιατί είναι το πρώτο. Λοιπόν, Μπρούνο Γκιμαράες στο Manchester, χαμός. Χαμός. Πραγματικά. Τους τα μαζέψαμε. Όχι, μας τα μαζέψαμε τα λεφτά μας. Ωραία. Και τώρα σκέφτομαι ότι η μεσαία γραμμή είναι ακραία. Και το εννιάρι. Τα χάφ είναι καλά. Ο Μέινου
Ίσως φάω και πάγκο από τον Κασιμίρο φέτος. Ρε είμαι ηλίθιος. Ωραία, τάμπλαστα. Έπρεπε να πάρω τι Elements. Ωραία, θα το πάρουμε και τον Αντρέι Σάντος, αλλά από το επόμενο βίντεο. Όχι, θα τον πάρουμε ανταλλαγή. Ποιος τι είναι? Όχι. Δεν πειράζει, απλά θα κάνουμε το career χωρίς αυτούς. Τον Τέλαμας και τον Αντρέι Σάντος θα τους έχουμε από το S27. Τώρα αλήθεια θα πληρώνω 181 μοίρια για τέρμα. Πάμε καλά. Και να ξέρετε, άμα δεν μας τελειώσουν τα λεφτά θα κάνουμε και άλλες μεταγραφές. Ρε Φλικ, πόσα θες? Θα κάνουμε και άλλες μεταγραφές άμα δεν μας τελειώσουν τα λεφτά. Γιατί αυτοί που έχουμε δεν κάνουνε. Άντε, δώστε μου το Γιώργο ρε φίλε, δώστε. Δώστε μου το, ποιος Γιώργο τώρα? Ο Γιώργο παίζει να είναι και πιο μεγάλος από τον Διομαντέ και πιο κακός. Και άμα φέρουμε τον αδερφό του θα πάρουμε Champions League χωρίς να παίζουμε. Θα μας βάλουν λόγω του ακραίου ρόστερ και θα το πάρουμε. Στο μεταξύ το έχετε συνειδητοποιήσει ότι σε αυτό το career η Μπάρτσα δεν θα πάρει ποτέ τον Άλβαρες, γιατί εμείς δεν θα τον δώσουμε, θα ανανεώνουμε συνέχεια. Άμα δεν θέλει ο Άλβαρες και τον πάρει η Μπάρτσα, της τον ξαναγοράζουμε. Θα μείνει για πάντα. Ωραία. Η άμυνα είναι κάπως decent. Ωραία. Επειδή έχουμε λεφτά, πρέπει να πάρει right back. Ποιος Λουξό? Όχι, και ο Νταλότ καλός. Λοιπόν, right back. Έναν έτσι. Κριστιάνο Ρονάλντο. Από την ίδια εθνική. Ο Νέλσον Σεμέντο είναι. Τέλος πάντων είναι ένας καλός Σεμέντο. Όχι, δεν θα το πάρουμε, πλάκα κάνω. Λοιπόν, Letty Elements. Σκά, επειδή είδαμε και πριν ότι το φέιλαρα. Απλά θα πάμε να γράψουμε ένα κεντρικό στην Αστον Βίλα. Και δεν υπάρχουν και πολλοί. Βασικά υπάρχουν πολλοί, αλλά θα μας τον κάνει. Στο μεταξύ δεν είμαι... Την πέρασα. Δεν είμαι τόσο καλός... δεν υπάρχουν πολλοί, 2. Λοιπόν, δεν είμαι τόσο καλός στο career όσο άλλοι YouTubers που το έχουν εξελιγμένο. Αλλά κάνουμε ό,τι μπορούμε. Τώρα Ράιμπακ και με τα λόγια θα τη βγάλουμε. Πάμε να πάρουμε αυτούς και βλέπουμε. Ωραία, και σας είπα κάτι για τον Κούνια. Επειδή είναι παιχταράς, αλλά τι 83, θα φύγει λίγο δανεικός. Και πάμε να σκυπάρουμε, να κάνουμε συν κάποιες μέρες. Να κάνουμε συν κάποιες μέρες για να προχωρήσουμε, να παίξουμε και το ένα μάτς θα παίξουμε σήμερα, γιατί θα γίνει το βίντεο πολύ μεγάλο και πρέπει να κάνει και ο αδερφός μου. Ωραία, ελπίζω να ήρθανε offers. Λοιπόν, Όμπι δεν είναι τώρα τα λέω. Κούνια, 2 χρόνια Ίντερ, 2 χρόνια πατάμε και στα 2, ξέρω ποιο που πάει. Ο Νανά έφυγε, Χόιλουντ έφυγε. Θα μας μείνουν λεφτά. Λοιπόν, το έκανα παιδιά. Έδωσα περίπου 200 εκατομμύρια για έναν τερματοφύλακα που μπορεί να τραυματιστεί και να είναι τραυματίας για όλη τη σεζόν. Δεν με νοιάζει ρε φίλε, πρέπει να το πάρω, λεφτά υπάρχουν. Ζωάν Γκαρσία, θα έρθεις. Και ξέρετε κάτι, επειδή είμαι τόσο χαϊπαρισμένος, άμα δεν δεχτεί. Είμαι λίγο τρελός. Βαντεσάρ, καλώς όρισες. Βαντεσάρ στη United. Δεν είναι Βαντεσάρ, αλλά είναι τόσο καλός. Ωραία, ωραία. Νταλότ, εδώ, boom. Θα πάρει και εσύ μπάλα του, εντάξει. Έπρεπε να φέρω τον καλύτερο παίχτη. Τον GOAT. Μερίνο. Ωραία, άμα δεν δεχτούνε σφύρα, ωραία κάπου εκεί θα... Να τους πάμε στα 95.
Ρε, νομίζω ότι αυτό θα το πλύνω 130, ξέρω. Πάμε. Και τι Elements, όπως πήγε και στην πραγματικότητα, τρελή παιχτούρα. Τον είχα δει από κοντά, ναι, είχα πάει στο Καραϊσκάκι, έχουμε και διαρκείας μάγκες. Ναι, μην γράψετε στα comments να είμαι έγινε και βλακίες. Είμαστε άχρηστοι. Και θα έρθουνε EuroLeague βίντεο με τον Ολυμπιακό. Και επειδή είμαι και μπασκετικός, είμαι LeBron James fan. Και ο βασιλιάς του μπάσκετ πήγε στους Sixers. Γι' αυτό, παιδιά, μην χάσετε ούτε ένα βιντεάκι από ποδόσφαιρο και μπάσκετ. Ωραία, τώρα Και λίγο... τα shorts. Ο Νεακούνια θα φύγει. Δανεικός. Εντάξει, είναι τρελή κλάση. Απλά το εσύ τον έχει κάνει λίγο χάλια. Ο Μαϊνούχ θα χαραμιστεί όμως αν πέσει. Λες ναι, θα τον στείλουμε και αυτόν δανεικό. Δεν πειράζει, και πάγκο να φάει σιγά, δεν θα γίνει κάτι κακό. Λοιπόν, πάμε, βρίστε με, πάμε να φτιάξουμε τα νούμερα. Δεν μας νοιάζει τώρα. Άλβαρες, το σωστό νούμερο. Δεν ξέρω καν ποιο έχει ο Elements στη United, θα το αφήσω το 27. Θα το ψάξω μετά το βίντεο να δω. Και θα το βάλω. 8. Α, το 8 το έχει ο Φερνάντες. Το 8 έχει στη βρε. Έχουμε 47 παίχτες, το έχετε καταλάβει. Θα το βάλουμε το 70. Μπρούνο Γκιμαράης. Πάμε να παίξουμε μόνο ένα μάτς. Κάτσε να βάλω στα settings 3 λεπτά. Ναι, το professional είναι επειδή έχω να παίξω 15 μέρες. Δεν θα παίζουμε κανονικά professional. Πρώτο μάτς με τους κανονιέριδες. Λοιπόν, θα τους λέμε πελάτες. Και για αυτό το career και για όλα τα career έχουμε κάποιους στόχους. Πρώτος στόχος, να μην βγούμε καμία χρονιά άτιτλοι, που είναι πάρα πολύ δύσκολο, ειδικά άμα παίζουμε Legendary και World Class, γιατί τώρα εδώ το professional έχω να παίξω 15 μέρες, είναι βράδυ. Πρώτο μάτς. Ναι, αυτά είναι φιλικά, δεν με νοιάζει. Αυτό δεν ξέρω, αλλά πρέπει να τα πάμε καλά στα φιλικά. Εντάξει, δεν με νοιάζουν τα φιλικά. Κόκκινο Μπρούνο. Θα χάσει φιλικό. Ρε, πώς βάλαμε ένα γκολ σε 3 μάτς. Ωραία, πάμε να κερδίσουμε την Arsenal. Ο λόγος που πήρα τον Άλβαρες είναι για να βάζει τα γκολ. Λοιπόν, είπαμε τους κανόνες να μην βγούμε άτιτλοι, να μας ζητήσει κάποια εθνική που να παίζει στο Μουντιάλ αντρών και να πάρουμε το Μουντιάλ. Και τρίτο challenge, να είμαστε κάθε χρόνο Champions League. Λοιπόν, η ομάδα θα κατέβει έτσι. Κάτσε λίγο να φτιάξω κάτι τελευταίο, τα tactics, τα πιο σημαντικά. Και μπαίνουμε στον αγώνα, είναι 3 λεπτά. Ωραία, δεν θα παίζουμε dep. Δεν ξέρω τι έπαιζε ο Ferguson. Δεν με νοιάζει τι έπαιξε ο Ferguson. Boom, extreme. Ωραία, ο Άλβαρες θα είναι στο advanced forward. Ο Μπρούνο θα είναι ένα playmaker να μοιράσει το παιχνίδι. Ο Εμπουμό θα είναι πιο πολύ wide midfield. Ο Rashford θα έχει το inside forward να σκοράρει. Holding. Ο Tielemans γενικά θα είναι πιο επιθετικός. Επιθετικογενής. Box crusher. Ωραία, super keeper. Εδώ attacking wingback. Και όχι, ο Μαζράουι όχι. Ο Μαζράουι θα έχει αυτό. Ναι, καλά είναι. Ο ball defender ο Μαρτίνες. Ωραία. Όταν έχουμε την μπάλα είναι λίγο περίεργο το σύστημα. Έτσι θα είμαστε.
Είμαστε μια χαρά. Να είναι η μία πλευρά ανοιχτή για κούρσες. Ξεκινάμε το πρώτο μας μάτς και είμαι πάρα πολύ χαϊπαρισμένος. Άρχισε το πρώτο μας μάτς. Λοιπόν, κάνουμε τακτική τέτοια. Δεν ξέρω γιατί δεν βγήκε, μην σχολιάσετε. Μπορεί να χάσω και από το professional. Έχω 15 μέρες να παίξω. Άλβαρες, ρε τι χάνει. Ρε τι έχασε. Δεν μπορώ μέσα στο μάτς να βάλω world class. Τι ψιθυρίζεις. Έχω να παίξω 15 μέρες, έχω να πιάσω χειριστήριο, πας καλά. Ποιο world class. Όχι! Τον βλέπετε αγχωμένος ο Αρτέτα. Σου έρχεται η τριάρα. Και όσο παίζουμε θα μιλάμε κιόλας για μεταγραφικά, νέα, προβλέψεις, predictions. Είδατε πόσο πολύ δούλεψε αυτό που έκανα με τον Νταλότ. Τώρα κοιτάξτε γκολ. Ναι, ο Άλβαρες πρέπει να σώσει την κατάσταση. Σιώμα, εκεί θέλει άλλα. Κοίτα, δεν παίζουμε με Νταλότ. Το φάγαμε. Μάνο Γκαρσία. Όχι ρε Νταλότ. Μπράβο ρε Μπούμο. Τι κάνουνε. Παιδιά, συγχωρέστε με για αυτό το βίντεο. Συγχωρέστε με που παίζω και professional και είμαι και άστος. Επειδή έχω να πω και 15 μέρες. Έλα ρε Άλβαρες, κάθεστο. Όπα! Ο Ράσφορντ πρέπει, όχι ο Μπρούνο. Ράσφορντ. Τι χάνουνε ρε. Ρε τα σκουλίκια, όλοι μεταγραφή θέλουνε ρε. Ρε να τους φέρω τον Κριστιάνο ρε, το 40χρονο. Θα είχε βάλει ένα. Ρε Ράσφορντ, πού το έστειλες. Έλα ρε αγόρι μου. Όμορφο, όμορφο. Το πρώτο γκολ του βίντεο, το πρώτο γκολ του καναλιού. Μάρκους Ράσφορντ, here we go. Πίσω στο Μάντσεστερ. Πω χαμός. Θα φέρουμε πρωτάθλημα. Σας το είπα, σας τον εμπιστεύτηκα. Είπα εδώ Μάρκους Ράσφορντ θα μας κουβαλήσει και μας κουβάλισε. Άνοιξε το σκορ. Δεν μπορεί ο Άλβαρες. Τζάμπα 200 εκατομμύρια που φάγαμε. Εδώ έφαγα 200 εκατομμύρια. Και ο παίκτης με τα 30 είναι πολύ πιο καλός. Κοιτάξτε εδώ τι κάνει ο Ράσφορντ. Δεν πήρε την μπάλα γι' αυτό. United Legends, άμα συνεχίσουμε έτσι. Πω καλά του χρόνου, αν παίξουμε και επόμενη σεζόν, τα μπακ θέλουν φούλα αλλαγμά. Τρέχα. Ο Μπρούνο εδώ μοιράζει όμορφα το παιχνίδι. Άλβαρες. Πάλι ο Ράσφορντ. Παιδιά, τι κάνει ο Ράσφορντ. Γκολ είναι αυτό. Τι κάνει ο Ράσφορντ. Εγώ σας το είπα. Μάρκους Ράσφορντ. Ρε παιδιά. Δεν ξέρω. Μήπως πληρώσαμε τζάμπα τον Άλβαρες. Μήπως δώσαμε τζάμπα λεφτά για τον Άλβαρες και έπρεπε να έχω τον Κούνια. Δεν ξέρω. Πίσω τα λεφτά μας, πίσω. Απογοήτευση για τον Άλβαρες. Λοιπόν, και πάμε λίγο να δούμε τα performance. Ζωάν Γκαρσία. Μπράβο μου που έδωσα τόσα λεφτά. Ματίνες με έχει απογοητεύσει. Τι Έλεμανς με έχει απογοητεύσει.
Ο Μπρούνο Γκιμαράης είναι πολύ καλός. Μπράιαν Τεμπουμό είναι καλός. Ράσφορντ είναι MVP. Άλβαρες είναι πάρα πολύ κακός παρόλο που έχει 2 assist. Και ο Μπρούνο είναι ο Μπρούνο. Έχει το περιβραχιόνιο στο χέρι, κάτι ξέρει. 25 λεπτά και 25-20. Sorry guys, άρα μπορεί να είναι πάρα πολύ μεγάλο το βίντεο. Ναι, είναι το πρώτο. Τους το είπα. Κανονικά πρέπει να παίξουμε 3 μάτς. Κόκκινη! Τον παίχτη μου. Και εκεί έβγαινε ο καλύτερος παίκτης της ομάδας. Ωραία. Δεν τραυματίστηκε. Και μόλις στείλαμε τον Κούνια δανεικό. Θα πάρουμε πίσω τον Κούνια από το δανεισμό του. Αλλά σε αυτό το μάτι δεν είναι αποστολή. Εντάξει. Παιδιά είναι τραυματίες. Μην τραυματιστεί κι άλλο. Ο MVP μας. Πολύ λυπηρό. Πολύ κακό, παιδιά. Δεν διακινάμε καλά. Εκτός και να πάρουμε το τρίποντο. Τι πασάρα ήταν! Κακή πάσα. Ναι, βλέπετε. Κρίσου. Κριστιάνο Σιού. Βλακίες σας λέει. Κοίτα, από αλλού βγήκε το Κρίσου. Άρα δεν μπορούμε να σας πω. Ναι, όχι, δεν είναι Χρήστος. Είναι nickname. Chris είναι ένα όνομα της μαμάς ή ναι. Δεν πρέπει να τα αποκαλύψουμε, αλλά Χριστίνα τη λέμε. Και σου είναι από το Σουρλουλού. ένα μπάτσο. Της μαμάς τη λέγανε παλιά έτσι. Κριστίν Σουρλού. Αυτή έφτιαξε το κανάλι, απλά δεν είχε ανεβάσει βίντεο, γι' αυτό μας το είπε. Καλά, το pancake μην το σχολιάσετε, κατά λάθος το πατήσα. Μαρτίνες πάρα πολύ καλός, τον έφαγε. Τι κάνεις ρε Άλβαρες? Ρε, το έχετε δει ότι από την ώρα που βγήκε ο Ράσφορντ κοιμόμαστε. Θέλω να παίξω κι άλλο ένα μάτσα, απλά θα βγει μεγάλο το βίντεο, δεν μπορώ. Ήδη είναι πολύ μεγάλο. Μαγκές. Τα άλλα βίντεο θα είναι πιο, τα άλλα βίντεο δεν θα έχουν μεταγραφές. Θα μπαίνουμε, θα παίζουμε 3 μάτς, θα τελειώνουμε. Όχι! Σε παρακαλώ, πρέπει να κάνουμε κλίτσι. Κλίτσι. Έλα ρε, Στο 90 το φάγε. δώσαμε λεφτά για μετά. Ρε, ποιος Βαντεσάρ. Είδωλο είσαι ρε. Θα πάρω φανέλα Μπαρτσελώνα Ζωάν Γκαρσία, αλήθεια. Το πιάσε! Έλα γόρι μου. Πέτα τη για να το λήξει. Κερδίσαμε. Σταματήσεις. Γεια σας guys. Μην το σταματήσεις. Λοιπόν, θέλω να πω και κάτι ακόμα. Γράψτε comments άμα βλέπετε το βίντεο καλοκαίρι. Πού θα πάτε διακοπές και μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe. Βασικά και αν το ξεχάσετε, είμαι εγώ να σας το θυμίζω. Όλοι like και εγγραφή τώρα. Και τα λέμε στο επεισόδιο 2. Γεια guys. Γεια παιδιά. Γεια όπως θέλετε να σας πούμε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Τρίτη στην Premier League. Τρίτη.
Bye. Bye. Γεια, παιδιά.